Ο Άτζας ψάχνει ξανά τον Γκαλέτη. Θέλει να ξεφύγει, να σεντράρει για τον Διόγκο. Βγαίνει ο Κίμε, υπάρχει γκολ. Γκολ ο Γκαλέτη, 1-0. 1-0 Ολυμπιακός. Στο ιδανικό ξεκίνημα με τον Λουτσιάνο Γκαλέτη. Πριν καν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό εδώ στο Καραϊσκάκι. Η τέλεια αρχή για τους ερυθρόλευκους. Εδώ τερματοφύλακας της Μπενφίκα, ο διεθνής Πορτογάλος ο Κιμ, ο οποίος δεν κατάλαβε τι έγινε, βγήκε, πρόλαβε τον Διόγκο στην έξοδο, αλλά ήρθε ο Γκαλέτη που είχε κάνει τη σέντρα νωρίτερα. Ξέφυγε από τον Ριμπέιρο, ξανά η φάση με την υπέροχη παλιά του Άτζα. Ο Γκαλέτη σεντράρει, προλαβαίνει ο Κιμ, αλλά από την δύσκολη αυτή θέση στην μικρή περιοχή και πλάγια ο Γκαλέτη θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα και ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ 1-0 με τον Λουτσιάνο Γκαλέτη. Άλλη μια φορά η φάση και το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στο παιχνίδι. Ο Σίδνεϊ έχασε τον Διόγκο εδώ, ο Κιμ βρήκε την μπάλα, στη συνέχεια το σου του Γκαλέτη. Ο Βραζιλιάνος την ακουμπάει λίγο, αλλά την βλέπει όπως και όλοι οι Πορτογάλοι στα δίχτυα της ομάδας του Φάουλ τώρα, καθώς το παιχνίδι συνεχίζεται. Ξανά η φάση του γκολ με τον Γκαλέτη. Ο Σουάζο πέφτει να τον μαρκάρει, ο Παπαδόπουλος ωραία για τον Πατσατζόγλου. Διόγκο βλέπει τον Μπελούτσι, ο Μάξι Περέιρα, το σουτ. Γκολ 2-0 ο Πατσατζόγλου. 2-0. Ο Χρήστος Πατσατζόγλου γράφει το 2-0. Μπράβο. Το Καραϊσκάκι στο πόδι και ο Ολυμπιακός έχει κάνει ένα τεράστιο βήμα για τη νίκη. Με τον Χρήστο Πατσατζόγλου, με το αριστερό το γκολ. Ένα φανταστικό γκολ για τον Ολυμπιακό και το 2-0 στο 18ο λεπτό της αναμέτρησης. Ξανά η φάση, εδώ κόβει με το κεφάλι προσωρινά ο Περέιρα μπροστά από τον Μπελούτσι. Η μπάλα φτάνει στο Πατσατζόγλου, το στόπ και αμέσως το σουτ με το αριστερό. Ο Κιμ δεν μπορεί να κάνει κάτι. 2-0 Ολυμπιακός. Δεν νομίζω ότι μπορούσε κανείς να περιμένει καλύτερη αρχή, καλύτερο... Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Με το αριστερό που δεν το έχει ο Χρήστος. Καμιά φορά... Στο γήπεδο. Και ειδικά επαναλαμβάνω από την αποτελεσματικότητα του Ολυμπιακού. Ο Διόγκο αποφεύγει. Διόγκο! 3-0! 3-0 από τον Διόγκο! Εκπληκτικό γκολ. Εκπληκτικό γκολ. Μπράβο, εκπληκτικό γκολ. Η εικόνα και ο ήχος περιγράφει επακριβώς τι γίνεται τώρα στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Λουίς Διόγκο και 3-0 Ολυμπιακός Μπενφίκα σε ένα μεγάλο ερυθρόλευκο πάρτι. Είδατε πως απέφυγε το Σίδνεϊ και μπροστά από τον Κιμ τον πλασάρει υποδειγματικά. 3-0 κανείς μπαράλια ο Διόγκο εδώ τον Κιμ που για το 50% των δικαιωμάτων του η Μπενφίκα πλήρωσε 5 εκατομμύρια ευρώ, αλλά σε αυτή τη φάση τα κλαίει. Και εδώ ο Διόγκο με τον Τζόρτζεβιτς να πανηγυρίζουν αυτό. Είναι σημαντικό ότι οπωσδήποτε μέσα στο ημίχρονο να πάμε έτσι πως είμαστε. Για να δούμε η παλιά, δεν offside το Γκαλέτη, αλλά χάνει λίγο το κοντρόλ, φεύγει η πλάγια. Γυρίζει γκολ 4-1. Ο Μπελούτσι 4-1 από τον Φερνάντο Μπελούτσι. Εκεί που λέγαμε θα πάμε με 3-1, πήγα θα πάμε με 4-1 και αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό. Το ιδανικό φινάλε σε ένα τέλειο πρώτο ημίχρονο για τον Ολυμπιακό. Εδώ Μπελούτσι με τον Διόγκο και αυτό που άξιζε να πάρει ένα γκολ ο Αργεντίνος για την καλύτερη μακράν εμφάνισή του από τότε που φόρεσε τη φανέλα του Ολυμπιακού. Με μια πάλι πάρα πολύ ενέργεια του Γκαλέτη. Είναι καταπληκτική, συγγνώμη, τάσο η παλιά του Διόγκο στον Γκαλέτη. Κάνει λίγο το κοντρόλ, αλλά κοιτάξτε πως γυρίζει την μπάλα στον Μπελούτσι. Είναι αυτό που ήταν μια οργανωμένη επίθεση, αυτό είναι το σημαντικό. Και τώρα τον τελευταίο καιρό ο Ολυμπιακός βγάζει πάρα πολύ, όπως έτσι έχει βγάλει και με τον Ηρακλή. 4-1 Ολυμπιακός Μπενφίκα. Λούτσι αποφεύγει τον Μπίνια. Γκαλέτη αμέσως στον Διόγκο. Είναι πλάγια, θα πλασάρει γκολ! Δυο γκολ πάλι! Πάλι! Δυο γκολ! 5-1 στο 54. Το ιδανικό τελείωμα από έναν
καταπληκτικό επιθετικό. 5-1. Ο Κίμα απογοητευμένος και ο Διόγκο πανευτυχής, όπως και όλοι στον Ολυμπιακό που έχουν ένα τέτοιο παίκτη. Κοιτάξτε η παλιά του Καλέτη, ο Διόγκο φεύγει προς τα πλάγια. Όλοι νομίζουν ότι ο Κιμ θα τον προλάβει και αυτός δεν νομίζει κάτι τέτοιο. Πλασάρει τον Πορτογάλο. 5-1.